Χαίρετε. Είμαστε σε μία εκπομπή συμπαραγωγή με το Social Digital World και το Inspire Live Talks, ηχητικά και οπτικοακουστικά. Είμαι η Πέτρα Ιτερζή και είμαι εδώ μαζί με ένα εκλεκτό καλεσμένο και δάσκαλο, όπως λέω εγώ, το σκηνοθέτη το Θόδωρο το Μαραγκό. Καλώς όρισες, δάσκαλε. Και μας κάνεις Ευχαριστώ. και ποδαρικό στην εκπομπή. Τιμή μου, μεγάλη τιμή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Με καλέσατε να πούμε κάτι που να έχει ενδιαφέρον. Πράγματι, ναι, πράγματι. Μόνο ενδιαφέρον. Από τη στιγμή που φυσικά γνωρίζω το Θόδωρο το Μαραγκό από τις ταινίες του τη- και από πολύ μικρή, από το «Μάθε παιδί μου γράμματα» φυσικά, και ντοκιμαντέρ μετά, και πριν κάποια χρόνια έκανε κάποιο μάθημα στο Δήμο Λουτρακίου. Εγώ το έμαθα εκ των υστέρων και τον πήρα τηλέφωνο για να παρακολουθήσω το εργαστήρι και μου λέει: παιδί μου, ξέρεις, λόγω οικονομικών του Δήμου δεν μπορεί να με πληρώνει, αλλά εγώ όμως δεν μπορώ να αφήσω τα παιδιά στο μάθημα και φτιάχνουμε σενάρια, θα γυρίσουμε μια ταινία, οπότε συνεχίζω το μάθημα στο σπίτι μου και είσαι καλοδεχούμενη. Και όταν αξιώθηκα να πάω, πάω την ώρα που μου είχε πει, και μπαίνω μέσα στο σπίτι και βλέπω μια τραπεζαρία στρωμένη και τρώγανε ο δάσκαλος, η γυναίκα του και οι μαθητές. Και λέω εγώ, όχ, τελείωσε το μάθημα. Και άργησα, λέω, πώς την πάτησα έτσι. Και μου λέει, όχι, λέει, τα παιδιά πεινούσαν και είπαμε να φάμε πρώτα και μετά θα αρχίσουμε το Το μάθημα. μάθημα. Και τότε μου ήρθε έτσι μία φλασιά, ένα ντεζάβου, από την ταινία Matrix, όπου ο Νόα πάει στη γυναίκα προφήτη για να του πει το νόημα της ζωής, να του δώσει το κλειδί, να πάρει το κλειδί. Και του λέει αυτή, πάρε ένα κουλουράκι καταρχήν, να ξεκινήσουμε με ένα κουλουράκι. Λοιπόν, και από τότε έχουμε πολύ ωραίες στιγμές με το δάσκαλο και την σύζυγό του, την Αγγελική, και τους συνειδηπόρους, τους μαθητές. Κάναμε τα μαθήματα, κάναμε μια ταινία, το ένα άγαλμα, ε, με το άγαλμα που κινείται, που είχαν κλέψει το άγαλμα από το μουσείο. Τέλος πάντων, ήταν Α, η άσκηση που είχαμε κάνει. ναι, ναι, ναι. Ωραία ταινιόλα βγήκε αυτή. Ήταν πώς το λέγανε, της ελληνιστικής περίοδου, πώς τη λέγαμε τον τίτλο. Ναι. Έχω ξεχάσει. Άκου τι θυμήθηκε τώρα. Λοιπόν, και μετά είχα τη μεγάλη τιμή και ευχαρίστηση να βοηθήσω και στην παραγωγή μιας ταινίας που γυρίστηκε εδώ στους Αγίους Θεοδόρους, και άλλα πολλά. Αλλά πριν πάμε σε αυτά, να πούμε ότι η τελευταία σου ταινία μυθοπλασία που έχεις ολοκληρώσει είναι η Γεύση του Ολόκληρου, την οποία πόσο καιρό την εργαζόσουν, τη δούλευες, δάσκαλη, πόσα χρόνια? Πόσα χρόνια. Ξεκίνησα να γράφω το σενάριο το 88. Το κατέθεσα στο Κέντρο Κινηματογράφου το 90. Εγκρίθηκε το 93 και αρχίσαν τα γυρίσματα μέσα στο 93. Από το 88 μέχρι το 93 υπήρχαν αρκετά χρόνια, με αποτέλεσμα το σενάριο να θέλει ένα ξανακοίταγμα από την αρχή, ε, για να μπορέσω κι εγώ να το σκηνοθετήσω, να το εμπλουτίσω δηλαδή, για να μπορέσω να το φέρω εκεί που ένιωθα ότι έπρεπε να πάει. Αλλά είχα υπογράψει συμβόλαιο με το Κέντρο Κινηματογράφου ότι έπρεπε να κάνω 8 εβδομάδες γύρισμα. Κάθε εβδομάδα έπρεπε να έχω τόσα γυρίσματα, τόσο χρόνο κτλ. Για να παίρνω τη δόση των χρημάτων που θα μου Μμμ. δίνανε. Αλλά εγώ ήμουνα σε μια δημιουργική φάση που έπρεπε αυτό το πράγμα οπωσδήποτε να το κάνω, γιατί είχα πάει παρακάτω στη σκέψη, ας πούμε, από το 88 που ξεκίνησα και δεν είχα αυτό το περιθώριο να το κάνω, και από την άλλη μεριά είχα την ανάγκη των χρημάτων, είχα μπλεχθεί στην παραγωγή, ηθοποιούς, πράγματα και όλα αυτά τα πράγματα, και έγινε ένα μπέρδεμα. Ένα μπέρδεμα. Δεν αρνήθηκα στον εαυτό μου. Προσπαθούσα να κάνω αυτό αυτή την έμπνευση που είχα, να το εμπλουτίσω.
όλα αυτά και έγινε ένα μεγάλο μπέρδεμα με αποτέλεσμα να μην το ολοκληρώσω τότε. Ο τίτλος τότε ήταν «Αδραπέτες του φεγγαριού». Να μην το ολοκληρώσω τότε, να το αφήσω και σιγά σιγά είχα ξεφύγει από το κέντρο κινηματογράφου, ήταν να πάρω, τα πήρα από αυτό και σιγά σιγά με δική μου προσπάθεια, δικά μου χρήματα να το ολοκληρώσω. Αλλά ήταν φιλμ τότε, ήταν πολύ ακριβά και δεν μπορούσα να το φτιάξω. Το παράτησα λοιπόν ένα μεγάλο διάστημα, περάσαμε στον ψηφιακό κινηματογράφο, το προσέγγιζα κατά καιρούς, κάποιες ωραίες ιδέες, αλλά οι ωραίες ιδέες μου τις έκλεβαν καινούργιες ταινίες και καινούργιες προσπάθειες και έτσι αυτό έμεινε μεταξαστέω μόνιμα για πολύ καιρό. Λοιπόν, κάποια στιγμή όμως εστίασα πάνω του και προσπάθησα να το τελειώσω και κατάφερα να το τελειώσω. Άλλαξα το τίτλο, είπα «Γεύση το ολόκληρο», δεν έχει καμία σχέση με την ταινία, αλλά έχει σχέση με μένα που γεύτηκα την ολοκλήρωσή του. Γι' αυτό βάλα το «Γεύση το ολόκληρο». Λοιπόν, και βέβαια από τότε μέχρι σήμερα δεν είναι η ταινία αυτή που όπως είπαμε να πούμε ξεκίνησα. Είναι μια καινούρια η οποία έχει μια διαχρονικότητα και οι ηθοποιοί επίσης είναι φρέσκοι και ζωντανοί και τα λοιπά και βλέπετε και έχει πάρει πολύ ωραίες κριτικές όπου το έχω παίξει και προσπαθώ να την προβάλλω και σε φεστιβάλ και αυτά. Είναι ακόμα δηλαδή έχω το δικαίωμα, το προχθές συντέλεσα, ναι. Ποιοι είναι οι ηθοποιοί? Οι ηθοποιοί είναι όλη η παλιά φρουρά του ελληνικού κινηματογράφου, είναι ο Σπύρος ο Φωκάς, είναι η Λαδικού, καταρχήν είναι αυτή η πανέμορφη Γκερέκου. Ο πρωταγωνιστής είναι ένα παιδί που μας έφυγε, ο Γιώργος Τσοκόπουλος. Παίζουν μετά ο Τσάκωνας, ο Καφάσης, ο Καλαβρούζος, όπως είπαμε, η Λαδικού, και άλλοι νέα παιδιά να πούμε που πλαισιώνουν τους γνωστούς και υπάρχει ένα πάρα πολύ ωραίο cast και πολύ ωραίες ερμηνείες. Είναι πάρα πολύ ωραία η φωτογραφία και όλα τα επιμέρους τεχνικά και καλλιτεχνικά έχουν δημιουργήσει ένα πολύ όμορφο σύνολο που βλέπετε ευχάριστη ταινία και παίρνει κάποιο δίδαγμα από εκεί, ας πούμε την προσπάθεια ενός ανθρώπου να εξελιχθεί. Είναι στην αρχή όριμος ανώριμος, να εξελιχθεί και να αποκτήσει μια οριμότητα στη ζωή του. Αυτό είναι το θέμα βασικά. Μουσική ποιος έχει γράψει? Μουσική έχει γράψει ο Τσαλαχούρης, μια καταπληκτική μουσική, η οποία ανέβασε το έργο να πούμε πολύ. Φίλιππος Τσαλαχούρης λέγεται. Λοιπόν, εγώ μετρούσα τα χρόνια από το 88 μέχρι το 24. Μετά από 36 χρόνια ολοκληρώθηκε. Ναι. Η γεύση το ολόκληρο. Ευελπιστούμε να τη δούμε και στις οθόνες, γιατί στη μεγάλη οθόνη τη βλέπουμε κατά καιρούς σε διάφορα φεστιβάλ και όπου σε καλούν λέσχες και δήμοι. Και στο εξωτερικό έτσι και στη Βουλγαρία, ελπίζω να τη δούμε σύντομα. Ναι, ωραία. Μαζί με τις πηγολαμπίδες θα δεις μια πεντάμορφη κοπέλα να πλανιέται μέσα στο δάσος, σαν ξωτικό κι αυτή. Έχει χάσει τον αγαπημένο της και ψάχνει να τον βρει. Ρωτάει παντού και κανείς δεν της λέει. Αχιλλέα, μήπως πέρασε από εδώ ένας ταξιδιώτης καβάλα στα λογό του και πήρε νερό από την πηγή? Δεν ξέρω τι γίνεται παρακάτω. Τώρα μου λέει η μανούλα μου το παραμύθι. Προλάβε να σου πει αν αυτός ο ταξιδιώτης μ' αγαπάει. Δεν μου είπε ότι σε αγαπάει, αλλά σε έχει ερωτευτεί.
Και εδώ σκοτώσανε τον Καναβό. Εδώ θα γίνει η κατάθεση. Εδώ θα καταθέσω το στεφάνι. Ποιο είναι το αγαπημένο σου είδος ναι, στον κινηματογράφο για σένα για να δημιουργείς? Μυθοπλασία ή τεκμηρίωση ή κινούμενο σχέδιο? Και τα τρία. Και ντοκιμαντέρ και κινούμενο σχέδιο και μυθοπλασία. Ανάλογα. Τώρα κάνω ένα ντοκιμαντέρ, ας πούμε, το οποίο και αυτό έχει μια διαχρονικότητα, το παλεύω χρόνια, που είναι δύσκολο. Είναι για ένα πανάρχιο ελληνικό πολιτισμό που δεν το λένε, τον κρύβουνε, τις μηνύες του ερχομενού. Έχω γράψει ένα σενάριο, έχω γράψει ένα βιβλίο επίσης που θέλω να το κάνω ταινία, ο δάσκαλος Αρκαδίας. Έχω διάφορα. Αλλά είναι και εξίσου ελκυστικά και ενδιαφέροντα όλα τα είδη του κινηματογράφου. Και κινούμενο σχέδιο. Σε όλες μου σχεδόν τις ταινίες βάζω και τη ζωγραφική μου λιγάκι. Ας έτσι. Ωραία. Τώρα μια έτσι ερώτηση χαζή. Θυμάσαι πόσες ταινίες έχεις κάνει μέχρι στιγμή, τις έχεις μετρήσει ποτέ? Δεν ξέρω, έχω ξεπεράσει τις 25-30 κάπου εκεί μέσα. Έχω κάνει διάφορες ταινίες, μικρού, μεγάλου μήκους, ναι, τόσο γύρω στις 30. Πότε κατάλαβες ότι αυτό είναι το επάγγελμα που θέλω να κάνω? Αν είναι επάγγελμα, δεν ξέρω πώς το θεωρείς, λειτουργήμα, πώς το θεωρείς, αυτή την ενασχόληση με τον κινηματογράφο. Ήθελα να γίνω ηθοποιός όταν ήμουν πιτσιρικάς, αλλά κάποια στιγμή διάβασα ένα βιβλίο του Χέρι Ατζέλ, λέγεται, για τον κινηματογράφο, και εκεί είδα ότι το επάγγελμα, ας το πούμε επάγγελμα, καλλιτεχνικό λειτουργήμα κάπως έτσι, μου ταιριάζει πιο πολύ, είναι ο σκηνοθέτης. Οπότε προχώρησα προς αυτήν την κατεύθυνση μέσα από το κινούμενο σχέδιο, γιατί ξεκίνησα κάνοντας κινούμενο σχέδιο. Οι πρώτες μου ταινίες είναι κινούμενο σχεδίο. Και σιγά σιγά πέρασα στο ζωντανό, ας πούμε, σε μυθοπλασία με ηθοποιούς. Ωραία. Έχεις κάποιους συντελεστές, συνεργάτες που έχεις συνεργαστεί πάνω από μια, δύο, τρεις φορές? Έχω βεβαίως. Έχω καταρχήν τη γυναίκα μου. Όλες τις ταινίες τις κάνα μαζί, γιατί έχει βοηθήσει στο σενάριο, στα σενάρια, γιατί τα γράφω εγώ τα σενάρια με τη συνεργασία της γυναίκας. Και κατά καιρούς έχω συνεργάτες που πορευόμαστε μαζί, συνοδοιπόροι δηλαδή. Ο Κώστας Τσάκωνας για πολλά χρόνια όσο ζούσε είμαστε μαζί. Μετά τα παιδιά των Αγίων Θεοδόρων, ο Γρηγόρης Οσιώτης, ο Κολοβός, αλλά και εσύ, ας πούμε, που είμαστε μαζί. Είναι κατά περιόδους, δηλαδή αν φύγω και πάω κάπου αλλού, ας πούμε, και κάνω ταινίες εκεί πέρα, θα βρω συνεργάτες που θα βοηθήσουν και θα στηριχτώ απάνω τους, ας πούμε. Αυτό. Πόσο καιρό, ξέρω ότι δεν ξέρω πόσο, τα τελευταία χρόνια, ένα-δύο χρόνια, έκανες και μαθήματα σε σχολές, σε δήμους, Ναι, στην κάνω Αγία παράλληλα. Παρασκευή. Ναι. Πόσα χρόνια ασχολείσαι με την διδασκαλία? Αρκετά χρόνια, από το 95, από τον καιρό που με φώναξε ο Βασίλης ο Διαμαντόπουλος για τη σχολή του να διδάξω κινηματογράφο στους ηθοποιούς. Από τότε κάνω σχεδόν κάθε 2-3 χρόνια κάνω σεμινάρια και εργαστήρια. Έχω διδάξει σε σχολείο κινούμενο σχέδιο εδώ στο Άργος,
στο Λουτράκι που κάναμε μαζί το εργαστήριο, στην Αθήνα είχα δικό μου εργαστήριο. Στον Ίασμο ξανά πέρυσι δίδασκα στους μαθητές κινηματογράφος, θεατρική σχολή που θέλουν να μάθουν και κινηματογραφική ερμηνεία. Είναι λίγο διαφορετική από τη θεατρική ερμηνεία. Γενικά είναι μια πλευρά η οποία είναι ζωντανή και συνεχίζεται, γιατί η διδασκαλία έχει σημασία να προσφέρει πράγματα τα οποία χρειάζονται η κάθε γενιά. Και εγώ έχω χρόνο να διδάξω αυτά που μπόρεσα σιγά σιγά να κατακτήσω μέσα από τις ταινίες, μέσα από τη ζωή μου κτλ. Όλα αυτά. Πώς βλέπεις την τεχνολογία σε αυτή την ανασχόληση του κινηματογράφου? Βοηθάει, την έχει πάει πίσω, την έχει πάει μπροστά? Πρώτα εσείς κάνατε ταινίες με φιλμ, έτσι δεν είναι? Η τεχνολογία βοηθάει γιατί απελευθερώνει πάρα πολύ, ας πούμε, τον καλλιτέχνη, ιδιαίτερα το σκηνοθέτη, γιατί παλιά οι ταινίες είχαν μεγάλο κοστολόγιο με το φιλμ και όλα αυτά, γιατί κόστιζε όλο αυτό. Τώρα γίνονται πιο απλά πράγματα, περνάει σε περισσότερα χέρια ο κινηματογράφος. Πολλά παιδιά παίρνουν μια κάμερα και τραβάνε, αφού τραβάνε ταινίες, κάνουν ταινίες με το κινητό. Και από αυτή την άποψη βοηθάει. Δεν βοηθάει η εποχή. Περνάμε μια κρίση, κοινωνική κρίση. Εντάξει, κάποια πράγματα τα οποία χρειαζόμαστε να τα υποστηρίξουμε, κάποια που αξίζουν, πρέπει να τα υμνήσουμε κτλ. Πάνε περίπατο, ακριβώς επειδή η εποχή τώρα δεν βοηθάει να μιλήσουμε για, ας πούμε, για αλληλεγγύη μεταξύ μας, να βοηθάει τον άλλον, όλα αυτά τα πράγματα. Και μια ηθική στάση απέναντι στα προβλήματα, ας πούμε, των εργαζομένων, των ανθρώπων γενικότερα, περνάνε πολύ δύσκολες φάσεις. Από αυτή την άποψη δεν τα στηρίζει αυτά τα προβλήματα ο κινηματογράφος γενικότερα, και έχουν βρει τώρα την τεχνολογία για το Hollywood και κάνουν ταινίες απαράδεκτες που δεν μπορεί να τις δεις με τίποτα, γιατί είναι γεμάτες βία, γεμάτες εφέ, δηλαδή εντάξει, το κλείνεις και πας παρακάτω, παίρνεις ένα βιβλίο να διαβάσεις. Ωραία. Ελάχιστες ταινίες βλέπονται σήμερα. Δηλαδή παλιά ο Χίτσκοκ έδινε ένα έγκλημα και προσπαθούσε όλη η ταινία να βρει το δολοφόνο κτλ. Τώρα, ας πούμε, ξεκινάει η ταινία σκοτώνοντας τη μισή πόλη, να πούμε, τη μία. Σε 15 λεπτά έχουν καθαρίσει 500 ανθρώπους. Εντάξει, με τα όπλα στα χέρια είναι και ακόμα και ο σκηνοθέτης. Εντάξει. Αυτό το φαινόμενο τεχνητή νοημοσύνη, το μηχάνημα, το πρόγραμμα να παράγει τον ηθοποιό, τη φωνή, το σκηνικό, πώς σου φαίνεται αυτό? Είναι ευλογία, είναι ευκολία, Κοίταξε, θα μας κάνει τεμπέληδες? εντάξει. Καταρχήν η τεχνολογία, ας πούμε, γενικά είναι ένα όπλο που είναι χρήσιμο αν λειτουργεί σωστά, αν χρησιμοποιείται σωστά. Επειδή όμως σήμερα η κοινωνία δεν χρησιμοποιεί, ας πούμε, τεχνολογία σωστά ως επιτοπλίστων, και η νοημοσύνη θα είναι ένα επιπλέον βάρος, ας το πούμε, στις κινηματογραφικές δουλειές, γιατί προβλέπω ανεργία. Ηθοποιούς που θα δουλεύουν, τεχνικούς που θα δουλεύουν, όλα αυτά τα πράγματα. Πάνε, ας πούμε, να τη βγάλουν, να κάνουν μια ταινία μέσα σε ένα δωμάτιο με την πράσινη οθόνη, με green screen. Αυτό, ναι. Όλα αυτά. Με όλα αυτά που μπορεί μέσα σε ένα δωμάτιο να φτιάξει, να πούμε, το Ben Hur σήμερα. Ναι, αλλά αυτός δεν είναι μια καινούρια εργασία που δημιουργείται αυτού του τεχνικού που θα φτιάξει το Ben Hur, δηλαδή θα φτιάξει όλο αυτό το γραφικό σκηνικό? Όλα γίνονται εδώ μέσα. Όλα γίνονται εδώ μέσα. Μπορείς να φτιάξεις πόλεις ολόκληρες εδώ μέσα, όπως τα παιχνίδια του εγγονού, ας πούμε, που είναι όλο μπαμ-μπουμ και τα λοιπά.
ωραία σκηνικά, μαγευτικά σκηνικά κτλ. Που φτιάχνονται για πλάκα από ειδικούς. Έτσι μπορεί να φτιαχτεί, ας πούμε, μια ταινία που θα έχει ακριβώς το ίδιο μοτίβο του σκοτωμού και του κυνήγι και της δράσης και όλα αυτά τα πράγματα, που δεν σε αφήνει τίποτα, σε κουράζει, σε τσιτώνει, σε οπλίζει με μίσος και πλακώνουν τα παιδιά στο σχολείο. Προηγουμένως είπες ότι για την τεχνητή νοημοσύνη καλή είναι, φτάνει να τη χρησιμοποιεί σωστά. Ποιος, κατά τη γνώμη σου, ορίζει αυτό το σωστό? Δηλαδή πρέπει να υπάρχει ειδική νομοθεσία να γίνει. Πώς το σκέφτεσαι, πώς Δεν το ξέρω αντιλαμβάνεσαι? καλά το θέμα, γιατί ακριβώς δεν το έχω αντιμετωπίσει όσον αφορά τεχνική νοημοσύνη. Εκείνο που ξέρουν οι γενικές αρχές ότι πρέπει η τεχνολογία να είναι στην υπηρεσία της τέχνης και του ανθρώπου. Αν είναι στην υπηρεσία της τέχνης του ανθρώπου, καλώς έχει και διευκολύνει οποιαδήποτε νέα τεχνολογία. Αν όλη αυτή χρησιμοποιείται, ας το πούμε έτσι, για το κέρδος, χρησιμοποιείται για να είναι πάνω από την τέχνη, να είναι πάνω από τον άνθρωπο, τις ανάγκες κτλ. Είναι μια κακή αυτό και επιφέρει, ας πούμε, καταστροφές και βλάβες κτλ. Όλα αυτά. Έτσι ξέρω, την τεχνική νοημοσύνη δεν έφτασε μέχρι εμένα το γραφείο μου εδώ πέρα τώρα. Αναφέρεις όμως λίγο μιλάς για την καλή χρήση της τεχνολογίας στο βιβλίο σου, το Βέβαια, δάσκαλο της Αρκαδίας. βέβαια. Και μιλάς επίσης και για τη φύση και για το πόσο ο άνθρωπος φέρεται στη φύση και τα αποτελέσματα. Βεβαίως, μιλάω από τη μεριά των ανθρώπων που έχουν, ιδιαίτερα των αρκάδων, γιατί η ταινία αναφέρεται στους αρκάδες. Μιλάω για το αρκαδικό ιδεώδες, όπου ο άνθρωπος πρέπει να ζει αρμονικά με τη φύση και δεν επιτρέπεται να υπερβαίνει αυτή. Η τεχνολογία τη φύση την καταστρέφει, όπως ξέρουμε. Και τα δάση φτιάχνει τις γεννήτριες, επεμβαίνει παντού, παίρνει τα νερά, αλλάζει πράγματα, ιστορίες χωρίς να υπολογίζει κανέναν. Για τεχνολογία από μόνη της, οι άνθρωποι οι οποίοι δουλεύουν πίσω από αυτό για να κερδίσουν και μόνο και δεν υπολογίζουν τίποτα. Αυτό. Με αυτή την έννοια, εάν η τεχνολογία υπηρετήσει τον άνθρωπο και τις ανάγκες του, όπως είπαμε προηγουμένως, είναι μια καλή τεχνολογία και τη χρειαζόμαστε. Γιατί, παράδειγμα, πάνω στα βουνά, ας πούμε, μπορεί κάποιος να μην τρέχει στις τράπεζες και σε εφορίες κτλ. Λύνει τα προβλήματά του με τη μία με το κινητό του κτλ. Αυτή είναι ωραία, ας το πούμε έτσι, εξυπηρέτηση, να ανεβοκατεβαίνεις εσύ, να στέκεσαι στις ουρές, ας πούμε, στα δημόσια αυτά. Αλλά εντάξει, όταν όμως τρέμεις από το φόβο σου, μη γκάει το δάσος και σου βάλουν γεννήτριες, σου πάρουν οι εταιρείες στο νερό και το εμφιαλώσουν, εντάξει, δεν είναι η τεχνολογία εκεί, καταστρέφει. Έχεις ασχοληθεί πολύ με τη φύση και με την γεωργία, ενώ στην τεκμηρίωση που κάνεις στις ταινίες σου. Βλέπουμε δηλαδή ντοκιματέρ δικά σου, τα οποία τα έχεις κάνει πριν 10 και 15 χρόνια και βλέπουμε πόσο σύγχρονα είναι. Μιλάω για τις χωματερές, μιλάω για ναι. τις καλλιέργειες αυτές. Χωματερές είναι πριν από 30 χρόνια, 35 χρόνια, 40 χρόνια. Και τώρα επιδοτούνται οι γεωργοί να μην καλλιεργούν, έτσι, να πετάνε το ίδιο. Πόσο σύγχρονος είσαι? Η μόλυνση του περιβάλλοντος και τα φάρμακα ας πούμε, πώς θα λένε, στις ντομάτες και πατάτες και όλα αυτά τα πράγματα, το έχουμε κάνει αρκεί να φαίνεται ωραία, να το δείχνουν ωραία, αλλά από μέσα, ας πούμε, να είναι δηλητηριασμένο. Όχι, δεν είμαι σύγχρονος, δεν είμαι μπροστά. Βλέπω τι γίνεται και αν θες έχω μια ευαισθησία πάνω σε αυτά και αποτελούν αυτά τα προβλήματα θέματα του δονιών μου, καταλάβες. Αυτό. Γιατί νομίζω ότι έχω χρέος από τη μεριά μου ό,τι μπορώ να κάνω, έχω και εγώ ένα όπλο που λέγεται σημειοθεσία, που λέγεται τέχνη κτλ. Να μπορέσω, ας πούμε, να μεταδώσω στους ανθρώπους ό,τι μπορώ καλύτερο, ας πούμε, να προσφέρω όσο μπορώ. Αυτή είναι.
η δικιά μου αποστολή. Συν την τέχνη, ας το πω, προσπαθώ να, ε, να υπηρετήσω την αισθητική, να είναι κάτι όμορφο, να προβάλλω κάτι ωραίο κτλ. Λοιπόν, νομίζω να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα, να Ωραία. ακούσουμε έτσι λίγη μουσική. Τι μουσική σ' αρέσει να ακούς όταν δεν διαβάζεις και όταν δεν γράφεις τα σενάριά σου και δεν κινηματογραφείς? Μουσικές μου αρέσουν όλες. Μ' αρέσει το σύγχρονο τραγούδι, μ' αρέσει το έντεχνο τραγούδι, μ' αρέσουν τα παλιά τα λαϊκά, μ' αρέσει η Τσάνη, μ' αρέσουν οι Έλληνες μουσικοί που έχουν μελοποιήσει τους ποιητές μας. Μ' αρέσει Ωραία. όλα αυτά. Ας ακούσουμε λίγη μουσική. Ωραία. Λοιπόν, επανερχόμεθα, ακούμε μια συμπαραγωγή ηχητική και τηλεοπτικοακουστική θα την πω, με το Social Digital World ραδιόφωνο και με το Inspire TV. Είμαστε μαζί με τον σκηνοθέτη το Θόδωρο το Μαραγκό. Ακούσαμε ωραία ελληνική μουσική. Και εσύ δάσκαλε, νομίζω, έχεις γράψει και εσύ στίχους για μουσική ή ο γιος σου μόνο γράφει τραγούδια? Μία φορά στο Ενδυνάμει έγραψα. Δεν μπορώ να σου πω ότι μπορώ να γράψω Στίχους. στίχους. Ναι. Ναι, δεν μπορώ να γράψω. Γράφω κείμενα που έχω μια ποιητική διάθεση, αλλά ελεύθερο κείμενο, ας το πούμε, όχι για ποίηση. Έχει μια ποιητική, ας το πούμε, στο κείμενο που γράφω στο βιβλίο μας σε πολλές φορές, αλλά στίχους Μμμ. δεν έχω επιχείρηση ποτέ, γιατί δεν νομίζω ότι μπορώ να γράψω. Λοιπόν, ποίηση. Εγώ πιστεύω, δηλαδή όπως το αισθάνομαι, βλέπω και εγώ κάποια πλάνα και σε δικές σου ταινίες φυσικά και μου φαίνονται πολύ ποιητικά. Δηλαδή ένα ποίημα, χωρίς λόγια. Έτσι, Η εικόνα είναι ένα ποίημα κι έτσι. αυτό. Αυτή μια, Είσαι μαέστρος. ποίηση με την εικόνα μπορώ να κάνω, ας πούμε. Μμμ. Ένα πλάνο, όπως λες και εσύ, μια σκηνή, αλλά που έχει όμως και ένα υπόβαθρο. Έχει και ένα ποιητικό υπόβαθρο. Δηλαδή, ας πούμε, αν κάνω μια σκηνή αγάπης, ένα ζευγάρι αυτό, πρέπει να έχει μια ποίηση εικόνα και όλη η σκηνή να είναι τρυφερή και τα λοιπά. Και το σκηνικό. Και το σκηνικό. Μμμ. Μπορεί να τους βάλουμε στη χωματερία, ας πούμε, να τους βάλουμε στο ιδιόρυγα εκεί που περνάει το νερό και τα λοιπά, όλα στη θάλασσα. Κάπως έτσι. Στη χωματερή, πώς θα το έκανες στη Το- χωματερή? Στη χωματερή πώς θα έκανες το ζευγάρι έτσι, να είναι σε ποιητικό περιβάλλον? Δεν θα το έκανα εκεί, γιατί δεν έχω. Α, δεν θα το έκανες. Εκτός από ανάγκες, αν τους κυνηγάγανε, αν δεν πήγανε κάπου αλλού και βρέθηκαν, ας πούμε, στα τελευταία αυτή καταφύγιο, ξέρω εγώ, σε ένα μέρος που δεν θα τους ψάχνανε, ας πούμε. Κάπως έτσι. Λοιπόν, εγώ θυμάμαι μια σκηνή στη ταινία σου, νομίζω στο «Πώς να σου πάσω» ή στο «Ενδυνάμει», με από Ναι, τις δύο θα μου πεις, που είναι πάνω στο Ναυαγοσώστη, το φάρο, το πύργο του Ναυαγοσώστη, ναι, και είναι το ζευγάρι εκεί και πώς τα κάνατε και φέρατε όλο γρηγολούνουδα και το γεμίσατε για να τις κάνει πρώτα σιγά μου κάτι τέτοιο. Δεν νομίζω ήταν πολύ ποιητικό. ωραίο δεν Δηλαδή, ήταν. ναι. Ναι. Μαζέψαμε όλα τα λουλούδια των Αγίων Θεοδόρων. Όλα τα Αγίου Θεοδόρων πάνω στο κουβούκλιο του Ναυαγοσώστη που δεν υπάρχει τίποτα. Φτιάξαν τη φωλιά τους, Ναι, φτιάξατε τη φωλιά. Ναι, με την λουλούδια. ερωτική τους φωλιά. Ναι, υπέροχο. Ναι, με λίγο χιούμορ ήταν ωραίο. Ναι. Λοιπόν, τα τελευταία οι δύο τελευταίες σου ταινίες είναι ντοκιμαντέρ καλλιτεχνών, γυναικών, νομίζω. Ναι, έχω κάνει μια ταινία, ένα αφιέρωμα δηλαδή μιας φίλης μου, της Εύης Σαραντέα, η οποία ε, έχει μια τρομερή ικανότητα να ζωγραφίζει αρχαίους Έλληνες
φιλόσοφους, ήρωες, όλα αυτά, με εκπληκτικό αποτέλεσμα. Έχει εκδώσει ένα βιβλίο που το έχουν πάρει και οι Γερμανοί, το έχουν όλο αυτό. Είναι πάρα πολύ ωραίο και έγινε πάρα πολύ ωραία ταινία, γιατί η κοπέλα μίλαγε τεκμηρίων όλο αυτό που έκανε με ωραίο τρόπο. Ε, και άρεσε πολύ και αρέσει, και γι' αυτό σου είπα μπορούμε να την παίξουμε και στο φεστιβάλ στις Στις γέφυρες, ας πούμε. γέφυρες, ναι. Θα αρέσει και στον Μμμ. κόσμο, και είναι μια άλλη πλευρά, ρε παιδί μου, να δει και κάτι άλλο ο κόσμος εκτός από ντοκιμαντέρ είναι. Να δει όμως ενός άγνωστο, έτσι, καλλιτέχνη, να δει τη δουλειά, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί άγνωστοι αφανείς δημιουργοί, ας πούμε, που να τους ξέρεις, πρέπει να προβληθούν από κάπου, καταλάβες. Και νομίζω αξίζει τον κόπο. Και η άλλη ταινία. Η άλλη ταινία είναι επίσης ενός καλλιτέχνη, με συγχωρείς, εδώ τώρα στους Αγίους Θοδόρους, όπου ένας καλλιτέχνης ο οποίος έφυγε πρόσφατα, ζωγράφιζε όλη τη ζωή, να πούμε, δεν ζωγράφιζε, έφτιαχνε ομοιώματα αγωνιστών του 21 ιδιαίτερα. Του είχαν παραχωρήσει ένα χώρο σε ένα υπόγειο κάτω από το Δημαρχείο, και του είχαν υποσχεθεί ότι κάποια στιγμή θα τον ανεβάσουν απάνω, να φτιάξουν ένα χώρο για μουσείο κτλ. Ας πούμε, πράγμα που δεν έγινε ποτέ. Και εκεί μέσα λοιπόν φτιαχτήκαν αυτά τα ομοίωματα και μείναν έτσι φυλακισμένα όλη τους τη ζωή, μέχρι που σιγά σιγά, ακόμα δηλαδή είναι μέσα, χαλάσανε, μουχλιάσανε, να το πούμε έτσι. Γι' αυτό και ονόμασα φυλακισμένη τέχνη. Δηλαδή φτιαχτήκανε μες στον τάφο τους. Ναι, πω, πω. Ναι, την είχα Και γνωρίσει αυτή τον να κύριο την παίξουμε, Σπύρο. Ναι, ναι, εξαιρετικά. να δεις, ας πούμε, Ναι. πώς να σου πω. Έχω μία σκηνή που δίνει την παρέλαση του 21, ας πούμε, στον δρόμο, δίπλα ακριβώς από εκεί που είναι το υπόγειο εργαστήριο, και μέσα εκεί οι ήρωες που είναι φυλακισμένοι μέσα ταυτόχρονα, και οι άλλοι περνάνε με τσολιάδες έξω, εδώ, μπαμ, και όλα αυτά. Εντάξει, σκληρές σκηνές, να πούμε, φυλακισμένη τέχνη. Και πέθανε με τον καημό αυτός ο άνθρωπος, γιατί ποτέ δεν του παραχωρήσανε ένα χώρο έξω, να φτιαχτεί ένα μουσείο στους Αγίους Θοδόρους, θα εμπλούτιζε τον τόπο, για να δει ο κόσμος τη δουλειά του και να δικαιωθεί και αυτός όλα αυτά τα χρόνια μέσα στα σκοτάδια δούλευε, σαν φυλακισμένος δηλαδή ήταν. Μόνο που έβγαινε έξω, πήγαινε σπίτι του, ας πούμε, και κοιμόταν, αλλά σαν δουλειά δηλαδή ήταν φυλακισμένος μέσα. Και δεν πληρωνόταν γι' αυτό. Και... Δεν πληρωνόταν γι' αυτό που έκανε. Όχι, δικιά του δουλειά Εθελοντικά ήταν. ήταν. Δικιά του Ναι, δεν πληρωνόταν, ούτε πούλησε τίποτα. Δική του έκφραση και δική του συμβολή δηλαδή σε αυτά που πίστευε. Ήθελε και αυτός να δείξει το μεγαλείο του εθνικό απελευθερωτικό αγώνα και τα λοιπά, και έφτιαχνε ομοιώματα έτσι, με όλα αυτά τα χρόνια, έτσι, με καλή διάθεση, με υπομονή, με αγάπη, όλα αυτά. Αλλά και μέσα στη μούχλα. Δάσκαλε, ποια είναι η σχέση σου με το εξωτερικό? Ξέρω ότι έχεις πάει έχουν βραβευτεί ταινίες στο εξωτερικό, αλλά τι άλλο σκέφτεσαι να κάνεις? Με την Ομογένεια συνεργάζεσαι? Σε καλούνε να προβάλλουν τις ταινίες σου, να σε γνωρίσουνε? Έχω καμιά ισχνή, αν θες, έτσι, ένα ισχνό άνοιγμα προς το εξωτερικό. Έχουν βραβευτεί οι ταινίες μου, κάποιες ταινίες μου έχουν βραβευτεί, δηλαδή οι Σοβίτες στο Athens, Ohio International, έχει βραβευτεί το Θανάση Φιξιάλ, το Ζωνάρι στην Ιταλία. Έχουν παιχτεί οι ταινίες του Γερμανία, όπως το Αγώνας και τα λοιπά, όλα αυτά, και διάφορα άλλα. Και τώρα, ας πούμε, με το βιβλίο που έχω γράψει, ο δάσκαλος Αρκαδίας, έχω μια επαφή ουσιαστική με τους αρκάδες της Αμερικής, που το βρίσκουν ενδιαφέρον και θέλουν να το προωθήσουν, και μια μάλιστα κυρία που δεν τη γνώριζα ακόμα δηλαδή προσωπικά, έμαθε ότι το βιβλίο αυτό είναι πολύ καλό, να πούμε, και προσφέρθηκε να το μεταφράσει από μόνη της, και το έχει μεταφράσει, και μάλιστα στα αμερικάνικα το έχει μεταφράσει, στις ιδιομορφίες, ας το πούμε, αμερικανικά, γιατί υποτίθεται εκεί προορίζεται, γιατί εκεί είναι η μεγαλύτερη ομοσπονδία των Αρκάδων. Λοιπόν, ελπίζω να πάει καλά, και είναι ένα βιβλίο το οποίο
Ο τελικός σκοπός είναι να γίνει ταινία. Ε, ξέρω ότι φτιάχνεις και ένα σενάριο, ένα πλάνο για άλλη μια ταινία που θα γυριστεί και Ελλάδα και Καναδά, που έχει σχέση από την αρχαία ιστορία με τους Μινίες. Ναι. Αυτή είναι οι Μίνιες. Είναι ένας αρχαίος πολιτισμός, πανάρχαιος πολιτισμός, ο οποίος είχε εξελιχθεί σε τρομακτικό βαθμό, που έκανε τεράστια έργα κατασκευαστικά και αντιπλημμυρικά. Έγινε γνωστός ε, από την αποξήραση της λίμνης Κοπαΐδας το 1650, όπως λέει ο Στράβων, ας πούμε, έγινε τότε. Πολύ πρωτοποριακό έργο, ε, πολύ πιο προχωρημένο από την αποξήραση που κάνανε οι Άγγλοι πριν 200 χρόνια εδώ πέρα, με τεχνικά μέσα άγνωστα. Έχει συνδεθεί με τους... Συγγνώμη. Ναι. Έχει συνδεθεί με τους αργοναύτες και με τον Ηρακλή. Δηλαδή οι άθλοι του Ηρακλέως είναι συνδεδεμένοι με τα έργα των Μηνιών. Έχουν γυρίσει όλο τον κόσμο ως μεταλλορύχοι, κάνανε εξαγωγή χαλκού και τα λοιπά τον Καναδά, από τη λίμνη Superior εκεί πέρα, μεγάλη εξαγωγή, όπως λένε, ας πούμε, τεράστια εξαγωγή που δεν έγινε πουθενά αλλού, και αυτός ο χαλκός εγκαινίασε τη χάλκινη περίοδο στη Μεσόγειο εδώ πέρα. Λοιπόν, και έχουν επεκταθεί παντού, γι' αυτό και το όνομά τους, το διεθνές όνομά τους, των μεταλλορύχων, είναι miners, και τα ορυχεία τα λένε mine, ας πούμε. Είναι ένας πολιτισμός που δεν αναφέρεται, δεν τον ξέρει κανείς, στο σχολείο δεν λένε τίποτα, ο συνήθως. Εντάξει, ξέρουμε ότι τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί, να πούμε, η εξουσία σε αυτά τα πράγματα. Οπότε προσπαθούμε εμείς να δείξουμε κάτι το οποίο ή το έχουν αποσιωπήσει ή το έχουν διαστρεβλώσει. Αυτή είναι η ιστορία. Είναι ένα πολύ όμορφο ταξίδι, πραγματικά όμορφο ταξίδι, που όταν το καταφέρω και όταν το φτιάξω, γιατί βάζω και κινούμενο σχέδιο μέσα, δηλαδή φιλοδοξώ να κάνω την αποξήραση της λίμνης Κοπαΐδας με κινούμενο σχέδιο. Δεν θα καταλάβει. Ναι. Δηλαδή να δείξω πώς ακριβώς έγινε η αποξήραση. Και η καλλιέργεια, γιατί 250.000 στρέμματα μετά καλλιεργήθηκαν. Με αποτέλεσμα αυτή η περιοχή να αποκτήσει ένα τεράστιο πλούτο και να αναπτυχθεί ένας φοβερός πολιτισμός γύρω από την Κοπαΐδα. Και να επεκταθούν και εμπορικά, ας πούμε, σε όλο τον κόσμο, να φύγουν από το μέρος γύρω από την Κοπαΐδα, ας το πούμε έτσι, και να φύγουν να πάνε σε όλη τη Μεσόγειο, παντού, ας πούμε, να πουλάνε τα προϊόντα τους κτλ. Είναι μεγάλη ιστορία και με ελκύει αυτό το πράγμα να το κάνω, να το ολοκληρώσω. Εγώ θα αναφερθώ, μάλλον εσύ θα αναφερθείς πάλι σε κάποιες ταινίες ντοκιμαντέρ που έχεις κάνει στο εξωτερικό, παρόλο που λες ότι είναι ισχνή. Ναι, ισχνή είναι, ναι. Στην Ιταλία, στη Σικελία. Σικελία, ναι. Ναι. Ναι, έκανα μια ταινία στο Ερκολάνο της Νοτιού Ιταλίας για τις 2.000 καμένους πάπυρους που βρέθηκαν στο Ερκολάνο εκεί, οι οποίοι είχαν απανθρακωθεί από την έκρηξη του Βεζούβιου τότε, και βρέθηκαν πριν 200 περίπου χρόνια, ας πούμε, τυχαία. Κάποιος αγρότης καλλιεργούσε το χωράφι του και έπεσε μέσα σε μια τρύπα και βρέθηκε στην κάτω πόλη, ας πούμε. Εκεί λοιπόν ήταν μια σχολή επικούριας φιλοσοφίας. Είχε στο μέρος δηλαδή που έπεσε, γιατί δεν έχει ανασκαφεί όλη η περιοχή, χρειάζονται λεφτά, από πάνω είναι η καινούργια πόλη του Ερκολάνο. Λοιπόν, και βρέθηκαν 2.000 καμένοι πάπυροι, 80 γάλματα, αυτά χάλκινα,
βρέθηκε ένας πολιτισμός κρυμμένος, και προσπαθήσανε, όταν καταλάβαν την ΕΠΑΠ, γιατί στην αρχή νομίζαν ότι είναι καυσόξυλα, ξέρεις, γιατί είναι όπως ήταν στρογγυλή αυτή. Λοιπόν, και όταν ανακαλύψαν την ΕΠΑΠ, γιατί κάποιοι από αυτούς δεν είχαν καεί, φαινόντουσαν. Προσπάθησαν με ανορθόδοξους τρόπους να τα ανοίξουν, αλλά αυτά ήταν κολλημένα το ένα μετά, όλες σελίδες και τα λοιπά, καταστράφηκαν κάποια, αλλά σιγά σιγά η τεχνολογία εδώ πέρα έπαιξε σπουδαίο ρόλο, και ήρθαν κάποιοι, ένα πανεπιστήμιο, θρησκευτικό πανεπιστήμιο, και ψάχναν με τεχνολογία προχωρημένη και ψάχναν να βρουν αρχαία κείμενα και κυρίως να βρουν χριστιανικά κείμενα, γιατί φοβόντουσαν μην υπάρχει και καμιά άλλη προσέγγιση για τον Χριστό, να την προλάβουν, να την πάρουν πριν βγει στο φως. Αλλά τους έπεισε ο Επίκουρος. Λοιπόν, παρόλα αυτά καταφέρανε, αφού τα ανοίξανε πρώτα, καταφέρανε από τη μαύρη επιφάνεια, την καμένη επιφάνεια, να βγάλουν τα μαύρα γράμματα και να προβάλλουν και να διαβαστούν. Πρόκειται για τη μοναδική σωζόμενη αρχαία ελληνική βιβλιοθήκη στον κόσμο. Αυτή. Λέγεται Black Bay ταινία, Black, η φωνή του μαύρου προβάτου. Εννοώ το Black Bay. Ναι, αυτά. Και είναι και ένας Έλληνας που βοήθησε και έτσι. Εκεί κατά τύχη, ενώ δεν υπήρχε Έλληνας πουθενά εκεί μέσα στη βιβλιοθήκη της Νεαπόλους, εκεί είναι οι παπύροι που επεξεργάζονται, βρέθηκε ένας που έκανε τη διατριβή του, να πούμε, ένας που μίλαγε ελληνικά, γιατί μιλάνε ελληνικά οι περισσότεροι, και νομίζαμε ότι είναι και αυτός Ιταλός, ο οποίος ξέρει τη ελληνική γλώσσα. Αλλά ήταν ο Γιώργος Καραμανόλης από τη Λάρισα, ένα παιδί, να πούμε, που μας βοήθησε. Έχει βγάλει και ένα βιβλίο για τους Πάπες του Ερκολάνου, το μοναδικό που σώζεται. Πολύ ωραία. Εγώ εύχομαι η επόμενη ταινία να γίνει, ή που θα ξεκινήσει έτσι πιο μεγάλη παραγωγή, να είναι σε παραγωγή Ελλάδας. Μπορεί και η Βουλγαρία να βοηθήσει, που μας ακούνε τώρα. Βουλγαρία. Ναι, και εκεί μπορεί να πάει η ταινία το γεύση ολόκληρο στο φεστιβάλ της Σόφιας. Κανόνισε το με το Γιώργο, με το Γρηγόρη. Με το Γρηγόρη, ναι, να το δούμε. Γιατί όχι. Θέλω κάποια στιγμή να πάω σε ένα φεστιβάλ της Βουλγαρίας. Μάλιστα. Γίνεται και εκεί. Υπάρχουν πολλοί Έλληνες. Ναι, υπάρχουν. Όπως και ο Γρηγόρης. Πολύ ωραία. Δάσκαλε, θέλεις να μοιραστείς κάτι άλλο μαζί μας, εκτός από ταινίες και οδηπορικά στο παρελθόν και στο μέλλον? Ευχή να κάνω, να πάμε καλά, να μην εμπλακούμε σε φοβερότερες καταστάσεις που είναι πρώτον πυλών ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Μην εμπλακούμε εκεί μέσα. Γιατί έχουν οξυνθεί τα πράγματα. Οι Εβραίοι εκεί κάνουν γενοκτονία, σκοτώνουν μικρά παιδιά, κανείς δεν τους λέει τίποτα. Όλοι είναι υπέρ των Εβραίων. Μόνο οι ίδιοι Εβραίοι αντιδρούν και στην Αμερική και στο Ισραήλ. Λοιπόν, είναι τραγικά πράγματα. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα επιδεινωθούν ακόμα περισσότερο, γιατί φτάνουμε στα άκρα πλέον. Μιλάνε όλοι τώρα μιλάνε για αυτά τα όπλα της καταστροφής. Μια ευχή για την Ελλάδα. Θυμάμαι στα μαθήματα μας έλεγες ότι η Ελλάδα έχει θησαυρούς και γι' αυτό όλοι την θέλουν. Μια ευθύνη για την Ελλάδα να φύγει αυτός αν θέλει ο Μητσοτάκης. Βάσει και υπάρχουν, να πούμε, κάποιες άλλες δυνάμεις που να έχουν μια εθνική συνείδηση, να υποστήριξουν την Ελλάδα, γιατί υπάρχουν πολλοί ανθέλληνες και ο ανθελληνισμός δεν είναι έξω από την Ελλάδα, είναι μέσα στην Ελλάδα, και δεν μπορείς δηλαδή να μιλήσεις για την Ελλάδα, να πεις ότι είσαι Έλληνας, να σου πούνε, να πούμε, ότι είσαι φασίστας και αυτό και τα λοιπά. Δηλαδή δεν έχει ξαναγίνει. Έχει ξαναγίνει αυτό το πράγμα πουθενά σε άλλο τον κόσμο. Βλέπεις, ρε παιδί μου, μια αμερικάνικη ταινία. Στο τέλος υψώνει την αμερικάνικη σημαία, να πούμε, και πέρα, και χαιρετάνε όλοι και τα λοιπά. Δεν το κάνεις εσύ εδώ πέρα τώρα. Να υψώσεις ελληνική σημαία σε ταινία.
σε ταινία ή στην πραγματικότητα. Εντάξει, μιλάμε τώρα, η Ελλάδα χτυπιέται από παντού. Οι μόνοι που αντιστέκονται είναι αυτοί που έχουν καταλάβει το πρόβλημα και λίγο πολύ ο λαός μας γενικότερα, που δεν έχει δυνάμεις γιατί είναι διασπασμένο σε 500 κομμάτια και δεν μπορεί να ενωθεί. Και τρελαίνουν τώρα όλοι αυτοί με όλα αυτά που γίνονται τώρα με τα μικρά κόμματα και αυτό, και ο Μητσοτάκης γίνεται πανίσχυρος. Τι να σου πω, δηλαδή εύχομαι να πάνε καλύτερα τα πράγματα. Εγώ θα έχω πίστη. Εγώ έχω πίστη στους νέους. Οι νέοι θα φέρουν την αλλαγή. Οι νέες γενιές, Οι βέβαια. νέες γενιές. Ναι. Νέες γενιές. Οι μεγάλοι δεν έχουν και ενέργεια, δεν έχουν δύναμη. Ό,τι δεν είχαν να πούν, έπανε, τα έχουν παίξει, έχουν απογοητευτεί. Οι νέοι που έχουν όνειρα και ορμή και τα λοιπά, μήπως καταλάβουν, ξύμια παιδιά είναι σήμερα, πιο πολύ ξύμια από τις προηγούμενες γενιές, και πάρουν κατά κάποιο τρόπο τις τύχες στα χέρια αυτού του λαού, του έθνους κτλ. Ελπίζω δηλαδή να οριμάσουν ακόμα περισσότερο, να διώξουμε την παγκοσμιοποίηση αυτή που ισοπεδώνει τους λαούς και τα λοιπά και δεν αφήνει, ελέγχει τα πάντα, όλα τα μαζικά μέσα ενημέρωση, και έρχονται όλες οι ειδήσεις από την Αμερική και επαναλαμβάνονται, να πούμε, παντού σε όλα τα κανάλια, να πούμε αυτά που λένε οι Αμερικάνοι για τη Χάρις, για το Τραμπ και τα λοιπά. Εντάξει, τι να σου πω. Οι νέοι να ενημερωθούν για τις ρίζες τους. Αυτό είναι. Από πού προέρχονται, την ιστορία. Και αυτό βοηθάνε και οι ταινίες σου. Να είσαι καλή και σε ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά, και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά, παιδιά, και σε ένα Γρηγόρη. Ευχαριστώ, φίλε. Να είστε καλά. Και θα χαρούμε τον Θόδωρο το Μαραγκό και στο Διεθνές Φεστιβάλ Κινηματογράφου Γέφυρες, το 15ο που θα γίνει στην Κόρινθο στις 19 Νοεμβρίου. Τα παιδιά θα τους κάνεις μάθημα στα σχολεία. Θα κάνουν την προβολή της ταινίας στο Μάθε παιδί μου γράμματα. Μάθε παιδί μου γράμματα, Ναι. και πάνω εκεί θα κάνουμε συζήτηση, θα κάνουμε μάθημα με τα παιδιά και θα περάσουμε ωραία. Ναι, ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε που είσαστε μαζί μας. Θα είμαστε πολύ σύντομα με έναν άλλον ή μία έτσι εξαιρετική φίλη μαζί σας. Να είστε καλά με αυτό. Να είσαι καλά, Γρηγόρη μου, από τη Βουλγαρία, φιλάρα μου. Να είσαι καλά, φίλα.